Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, συνήθως όταν προσπαθούμε να καταλάβουμε τι γίνεται γύρω μας, η πρώτη κίνηση είναι σχεδόν πάντα να κοιτάξουμε έξω. Ακριβώς. Κοιτάμε την πολιτική, την οικονομία, την τεχνολογία. Ναι, όλα αυτά τα μεγάλα απρόσωπα συστήματα που λες ότι αυτά ελέγχουν τα πάντα. Η σημερινή μας βουτιά όμως, βασισμένη στο υλικό που έχουμε, κάνει μια, θα έλεγα, τολμηρή αναστροφή. Μας λέει, σταματήστε να κοιτάτε έξω, κοιτάξτε μέσα. Είναι μια πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα οπτική. Είναι. Γιατί το βασικό επιχείρημα εδώ είναι πως η εξουσία δεν είναι απλώς κάτι που μας επιβάλλεται. Είναι μια σχέση. Μάλιστα. Και σε αυτή τη σχέση, ο τρόπος που εμείς αντιδρούμε, οι συνήθειές μας, οι εσωτερικές μας ανάγκες παίζουν εξίσου σημαντικό ρόλο. Όσο και οι προθέσεις αυτών που την ασκούν, δηλαδή. Ακριβώς. Και κάπως έτσι αλλάζει και το κεντρικό ερώτημα. Δεν είναι πια το κλασικό ποιος έχει την εξουσία. Όχι. Το υλικό αυτό μας οθεί να ρωτήσουμε κάτι πολύ πιο προσωπικό. Πότε, πώς και κυρίως γιατί επιλέγουμε εμείς οι ίδιοι να την παραδώσουμε. Και η απάντηση που προτείνει είναι, θα έλεγα, απρόσμενη. Εντελώς. Εντελώς απρόσμενη, γιατί η αφετηρία της σκέψης είναι ότι η εξουσία, στην πιο κοινή και διεισδυτική της μορφή, δεν έρχεται σαν απειλή. Δεν είναι ο τύραννος που χτυπάει την πόρτα, ας πούμε. Όχι, καθόλου. Στις περισσότερες περιπτώσεις έρχεται σαν μια πρόσκληση. Πρόσκληση για ανακούφιση. Αυτή η λέξη ανακούφιση είναι το κλειδί, νομίζω. Απολύτως. Στο κείμενο περιγράφεται σχεδόν σαν μια σωματική εμπειρία. Είναι εκείνη η αίσθηση που χαλαρώνουν οι ώμοι σου, που παίρνεις μια βαθιά ανάσα. Γιατί κάποιος άλλος μόλις πήρε ένα βάρος από πάνω σου. Ακριβώς. Σαν να οδηγείς για ώρες σε μια άγνωστη πόλη, ξέρεις, νύχτα, και κάποιος να σου λέει «δώσε σε μένα το τιμόνι, ξέρω τον δρόμο». Τέλειο παράδειγμα. Και αυτό το βάρος που παραδίδουμε είναι συνήθως το βάρος της αβεβαιότητας. Το να κρατάς ένα ερώτημα ανοιχτό, ειδικά ένα δύσκολο ερώτημα, απαιτεί ενέργεια. Είναι ψυχολογικά κουραστικό να ζεις με την πολυπλοκότητα, να παραδέχεσαι ότι δεν ξέρω. Σωστά. Και ξαφνικά εμφανίζεται κάποιος ή κάτι. Μια θεωρία, μια ιδεολογία, ένας ηγέτης και σου προσφέρει μια καθαρή, απλή απάντηση. Και είναι τόσο ελκυστικό, έτσι δεν είναι? Όταν ακούμε κάποιον να μιλάει με απόλυτη βεβαιότητα, νιώθουμε μια έλξη. Σαν μαγνήτης. Ναι, σαν μαγνήτης. Γιατί αυτή η βεβαιότητα υπόσχεται να κλείσει μια άβολη συζήτηση που γίνεται μέσα στο κεφάλι μας. Ακριβώς. Σου λέει σταμάτα να ανησυχείς, το έχω εγώ. Και εκείνη τη στιγμή, και αυτό το τονίζει το υλικό, η παράδοση της εξουσίας δεν γίνεται από φόβο. Όχι. Γίνεται από κούραση. Από κούραση. Δεν μας την παίρνουν με τη βία, τους την προσφέρουμε εμείς. Τους ανοίγουμε την πόρτα. Ναι, γιατί η εναλλακτική, το να συνεχίσουμε να παλεύουμε μόνοι μας με την αμφιβολία, είναι απλώς εξαντλητική. Αυτό όμως θέτει ένα πολύ κρίσιμο ερώτημα, στο οποίο το κείμενο επιμένει. Μάλιστα. Αυτή η ανακούφιση που νιώθουμε είναι αληθινή, δηλαδή προέρχεται από το ότι πραγματικά καταλάβαμε κάτι καλύτερα, ότι συνδέσαμε τα κομμάτια και βγάλαμε νόημα? Ή μήπως, και εδώ είναι η παγίδα, είναι απλώς η ανακούφιση του ότι δεν χρειάζεται πια να προσπαθούμε. Απλά σταματάει ο πονοκέφαλος. Ακριβώς. Η ανακούφιση του ότι παραδώσαμε την ευθύνη της σκέφης σε κάποιον άλλον. Αυτή η διάκριση είναι το παν. Γιατί? Γιατί στη μία περίπτωση η ανακούφιση είναι το αποτέλεσμα της κατανόησης. Στην άλλη είναι το αποτέλεσμα της παραίτησης. Και αν είναι το δεύτερο, τότε αυτό που μοιάζει με δώρο, αυτή η ευκολία, στην πραγματικότητα έχει ένα κρυφό κόστος. Ένα τεράστιο κόστος. Αυτή η σύγχυση, νομίζω, μας οδηγεί κατευθείαν στο επόμενο μεγάλο σημείο των πηγών, σωστά? Ακριβώς. Αυτή τη διαφορά μεταξύ του να παίρνεις καθοδήγηση και του να αφήνεις κάποιον να σε υποκαταστήσει. Ναι, το κείμενο θέτει ένα πολύ έξυπνο όριο εδώ. Πότε η βοήθεια που παίρνουμε από έναν ειδικό, ένα βιβλίο, ένα σύστημα, πάβει να είναι ένα χρήσιμο εργαλείο. Και αρχίζει να αντικαθιστά τη δική μας κρίση. Ακριβώς αυτό. Πότε σταματάμε να τη χρησιμοποιούμε ως χάρτη και αρχίζουμε να την αφήνουμε να οδηγεί το αυτοκίνητο για εμάς. Και το όριο που θέτει δεν είναι πρακτικό, αλλά υπαρξιακό. Πώς το εννοείς? Λέω ότι είναι άλλο πράγμα να εμπιστεύεσαι έναν μηχανικό για το αυτοκίνητό σου ή έναν γιατρό για ένα συγκεκριμένο ιατρικό θέμα. Αυτό είναι λογικό. Παραδίδεις ένα τεχνικό ζήτημα σε κάποιον που ξέρει αντικειμενικά περισσότερα. Είναι όμως κάτι εντελώς διαφορετικό να αρχίσεις να παραδίδεις τα θεμελιώδη. Τι εννοούμε θεμελιώδη? Την κρίση σου για το τι είναι σωστό και τι λάθος για τη δική σου ζωή.
τις απαντήσεις για το προσωπικό σου νόημα. Την κατεύθυνση που θέλεις να πάρεις. Ναι, όταν αρχίζουμε να δανειζόμαστε τις απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα, τότε είναι που αρχίζει να φθήρεται αυτό που η πηγή αποκαλεί η ικανότητα της αυτοσυγγραφής. Ας σταθούμε λίγο εδώ. Η ικανότητα της αυτοσυγγραφής. Είναι πολύ δυνατή εικόνα. Πάρα πολύ. Είναι σαν να σκέφτεσαι τη ζωή σου σαν ένα βιντεοπαιχνίδι. Η αυτοσυγγραφή είναι η ικανότητα να φτιάχνεις τον δικό σου χαρακτήρα από την αρχή, ξέρεις, να διαλέγεις τις ικανότητές του, την εμφάνισή του, την ιστορία του. Μου αρέσει η παρομοίωση. Όταν παραδίδουμε την κρίση μας, είναι σαν να πατάμε έναρξη με τις προεπιλεγμένες ρυθμίσεις. Εύκολο και γρήγορο. Στην αρχή, ναι, είναι πιο εύκολο, δεν χρειάζεται να σκεφτείς. Αλλά μετά από λίγο συνειδητοποιείς ότι αυτός ο χαρακτήρας δεν είναι πραγματικά δικός σου. Ακριβώς. Γιατί η αυτοσυγγραφή απαιτεί δουλειά. Απαιτεί να είσαι σε επαφή με τις αξίες σου, να κάνεις τις δικές σου συνδέσεις, να παίρνεις τα δικά σου ρίσκα και να κάνεις τα δικά σου λάθη. Και πονάει μερικές φορές. Φυσικά, όταν συνηθίζουμε να μας δίνουν έτοιμες τις απαντήσεις για τα μεγάλα ερωτήματα, αυτός ομοίς ατροφεί. Καλή εικόνα. Γινόμαστε απλοί αναγνώστες σε μια ιστορία που γράφουν άλλοι για εμάς, αντί να είμαστε οι συγγραφείς της δικής μας. Και η παγίδα, όπως περιγράφεται στο κείμενο, βαθαίνει ακόμα περισσότερο όταν αυτό που ψάχνουμε δεν είναι καν η αλήθεια. Αλλά κάτι που μοιάζει περισσότερο με συντονισμό. Ακριβώς. Όταν το μόνο που μας νοιάζει είναι κάτι να το νιώθουμε σωστό. Αυτός ο συντονισμός είναι μια πολύ ύπουλη κατάσταση. Κάτι το νιώθουμε σωστό όχι επειδή άντεξε σε κριτικό έλεγχο, αλλά επειδή... Επιβεβαιώνει αυτό που ήδη πιστεύαμε, Ναι. ή επειδή μας δίνει μια αίσθηση ασφάλειας σε έναν χαοτικό κόσμο. Είναι ένα συναίσθημα, όχι μια κρίση. Και υπάρχει και κάτι ακόμα πιο ισχυρό. Το νιώθουμε σωστό επειδή μας υπόσχεται ότι ανήκουμε κάπου. Η αίσθηση του ανήκειν. Ότι είμαστε μέλη μιας ομάδας που μοιράζεται τις ίδιες βεβαιότητες. Αυτή η ανάγκη μπορεί να είναι τόσο δυνατή που σε κάνει να αγνοήσεις τρύπες στη λογική. Προβληματικά σημεία σε μια ιδέα. Ναι. Απλώς για να μην χάσεις την άνεση της συμμετοχής στην ομάδα. Και εδώ φτάνουμε σε μια από τις πιο δυνατές φράσεις της πηγής. Ποια είναι αυτή? Η άνεση δεν είναι διάβγεια. Η διάβγεια έχει τριβή. Ωραίο. Αυτή η πρόταση συμπυκνώνει όλο το νόημα. Η άνεση του να είσαι σίγουρος, η άνεση του να νιώθεις συντονισμένος, η άνεση του να ανήκεις δεν πρέπει να συγχέεται με την πραγματική πνευματική διάβγεια. Περίμενε όμως, ας το δούμε λίγο αυτό. Η διάβγεια έχει τριβή. Δεν υπάρχει ένας κίνδυνος εδώ? Δηλαδή, Αν ψάχνουμε συνέχεια την τριβή, μήπως αυτό γίνει μια δικαιολογία για να μην παίρνουμε ποτέ αποφάσεις, να πέφτουμε σε παράλυση από την ανάλυση? πολύ σωστή παρατήρηση. Κάποιες φορές δεν είναι απαραίτητο απλώς να εμπιστευτείς έναν ειδικό και να προχωρήσεις, αλλιώς δεν θα κάναμε τίποτα. Εξαιρετική παρατήρηση, ναι. Και το κείμενο δεν υποστηρίζει ότι πρέπει να γίνουμε ειδικοί στα πάντα. Δεν χρειάζεται να μελετήσεις πολιτική μηχανική κάθε φορά που περνάς μια γέφυρα. Εντάξει. Η τριβή εδώ δεν σημαίνει ατελείωτη ανάλυση. Σημαίνει την προθυμία να ανεχτείς για λίγο την πολυπλοκότητα. Να μην βιαστείς να υιοθετήσεις την πιο απλή ή την πιο βολική απάντηση. Οκ. Είναι η αποδοχή ότι κάποια ερωτήματα, ίσως τα πιο σημαντικά, δεν έχουν εύκολες λύσεις. Άρα η τριβή είναι ουσιαστικά εκείνη η μικρή ενόχληση που νιώθουμε όταν μια νέα ιδέα δεν κουμπώνει τέλεια με την κοσμοθωρία μας. Αυτό ακριβώς. Είναι η προσπάθεια που χρειάζεται για να ακούσεις μια αντίθετη άποψη χωρίς να την απορρίψεις αμέσως. Ναι. Αυτή η διαδικασία είναι που παράγει την τριβή και μέσα από αυτή την τριβή μπορεί να προκύψει η διάβγεια. Ανεμπόδιστη ροή προς μια προκαθορισμένη απάντηση. Που επιβεβαιώνει αυτά που ήδη ξέρουμε. Γι' αυτό είναι τόσο ελκυστική. Η τριβή είναι δουλειά. Η άνεση είναι ξεκούραση. Και η σύνδεση που κάνει η πηγή με τον σύγχρονο πολιτισμό είναι, θα έλεγα, αποκαλυπτική. Πολύ. Το επιχείρημα είναι ότι ολόκληρη η δομή της σύγχρονης ζωής μοιάζει σχεδιασμένη για να αφαιρεί συστηματικά αυτή την τριβή από την καθημερινότητά μας. Εντελώς. Και δεν είναι κάτι αφηρημένο, έτσι. Όχι, καθόλου. Σκέψου το YouTube ή το Netflix σου. Αν δεις ένα βίντεο για το πώς φτιάχνετε το ψωμί, για την επόμενη εβδομάδα η αρχική σου σελίδα θα είναι γεμάτη αρτοποιούς. Ισχύει. Ο αλγόριθμος αφαιρεί την τριβή του να πρέπει να ανακαλύψεις κάτι νέο και διαφορετικό. Χτίζει γύρω σου μια άνετη, μικρή φούσκα. Μια φούσκα που μπορεί να μην καταλάβεις καν ότι υπάρχει. Ακριβώς. Το ξέρω από πρώτο χέρι. Τις προάλλες το Spotify μου έφτιαξε μια λίστα με τίτλο «Ντροπιαστικά αγαπημένα από το 2005». Καταπληκτικό.
Ένιωσα ταυτόχρονα ότι με καταλαβαίνει απόλυτα και ότι με προσβάλλει βαθύτατα. Αλλά δεν χρειάστηκε να σκεφτώ. Απλώς πάτησες το play. Ακριβώς. Παρέδωσα την αυτονομία της μουσικής μου επιλογής για 45 λεπτά, επειδή ήταν πιο εύκολο. Αυτό ακριβώς. Και το κείμενο ρωτάει, ποιο είναι το κόστος? Μάλιστα. Όταν δεν χρειάζεται ποτέ να ζυγίσεις αντικρουόμενες πληροφορίες, γιατί όλα σου έρχονται ήδη φιλτραλισμένα για να σου αρέσουν, ο μυς της κριτικής σκέψης και της διάκρισης απλά δεν γυμνάζεται. Ατροφή από την αχρησία. Ακριβώς. Και το κόστος δεν είναι θεωρητικό. Η πηγή θέτει μερικές πολύ σκληρές υπαρξιακές ερωτήσεις. Όπως, Τι συμβαίνει στην ικανότητά μας να επιλέγουμε όταν έχουμε συνηθίσει να μας καθοδηγούν αλγόριθμοι για τα πάντα, από τις ταινίες που θα δούμε μέχρι τις ειδήσεις που θα διαβάσουμε? και τους ανθρώπους που θα γνωρίσουμε. Ναι. Τι συμβαίνει με την ίδια μας την ικανότητα να ξεχωρίζουμε το σημαντικό από το ασήμαντο, όταν άλλοι φιλτράρουν διαρκώς την πραγματικότητα για εμάς? Και η τελευταία ερώτηση είναι ίσως η πιο βαριά. Ποια? Τι συμβαίνει με την αξιοπρέπειά μας όταν η κατεύθυνση έρχεται πάντα από έξω? Αυτό είναι όντως βαρύ. Αυτή η ερώτηση για την αξιοπρέπεια είναι πολύ δυνατή, γιατί υπονοεί ότι υπάρχει μια εγγενής αξία στο να είσαι εσύ η πηγή της κατεύθυνσής σου. Ακόμα και αν αυτό σημαίνει ότι θα κάνεις λάθη. Ακριβώς, ότι η διαδικασία της αυτοσυγγραφής, με όλες τις τριβές της, είναι θεμελιώδης για το να νιώθεις ολοκληρωμένος ως άνθρωπος. Ακριβώς, η συνεχής εξωτερική καθοδήγηση, ακόμα και αν είναι πιο αποτελεσματική βραχυπρόθεσμα, μπορεί τελικά να μας στερήσει κάτι πολύ πιο πολύτιμο. Την αίσθηση ότι είμαστε οι πρωταγωνίστες στη δική μας ζωή. Ακριβώς. Οπότε, φτάνοντας προς το τέλος, είναι ξεκάθαρο ότι το υλικό αυτό δεν προσφέρει μια μαγική λύση, έτσι? Όχι. Δεν υπάρχει ένα απλό κόλπο για ένα τόσο περίπλοκο ζήτημα. Όχι, και θα ήταν υποκριτικό αν το έκανε. Θα έπεφτε στην ίδια παγίδα που περιγράφει. Σωστά. Αντί για μια έτοιμη λύση, αυτό που προτείνει είναι κάτι πολύ πιο ταπεινό και τελικά ίσως πολύ πιο χρήσιμο. Και τι είναι αυτό? Μια πρακτική. Η πρακτική της παρατήρησης. Μια πρακτική που δεν απαιτεί τίποτα περισσότερο από την προσοχή μας δηλαδή. Τίποτα παραπάνω. Να παρατηρούμε. Τι ακριβώς μας καλεί να παρατηρήσουμε? Μας καλεί να παρατηρήσουμε τις εσωτερικές μας κινήσεις χωρίς να τις κρίνουμε. Να προσέξουμε εκείνη ακριβώς τη στιγμή που νιώθουμε μια έλξη προς τη βεβαιότητα κάποιου άλλου. Κατάλαβα. Να παρατηρήσουμε την εσωτερική μας επιθυμία όταν νιώθουμε κουρασμένοι ή μπερδεμένοι, να έρχει κάποιος να μας πει τι να πιστέψουμε για να τελειώνει η ταλαιπωρία. Και κάτι πολύ σημαντικό που αναφέρεται, να παρατηρούμε πότε συγχέουμε την αυτοπεποίθηση κάποιου με την αλήθεια. Αυτό είναι κλασικό. Είναι τόσο συνηθισμένο. Επειδή κάποιος μιλάει δυνατά και με σιγουριά, το μυαλό μας αυτόματα υποθέτει ότι ξέρει γιατί μιλάει. Σωστά. Η πρακτική είναι απλώς να το δούμε αυτό να συμβαίνει μέσα μας. Ακριβώς. Αυτή η παρατήρηση, αυτή η μικρή παύση ανάμεσα στο ερέθισμα, δηλαδή την προσφορά της βεβαιότητας και την αντίδραση, Δηλαδή την παράδοση της κρίσης μας, είναι η πράξη που δημιουργεί την τριβή που λέγαμε νωρίτερα. είναι ένας τρόπος να ξαναβάλουμε συνειδητά την άσκηση της διάκρισης στην καθημερινότητά μας. Ακριβώς. Ακόμα και αν τελικά αποφασίσεις να ακολουθήσεις τη συμβουλή κάποιου, το γεγονός ότι σταμάτησες για μια στιγμή και παρατήρησες τη διαδικασία μέσα σου, αλλάζει τα πάντα. Πώς το αλλάζει? Η απόφαση γίνεται συνειδητή επιλογή και όχι αυτόματη αντίδραση στην κούραση. Μάλιστα. Αυτή η μικρή παύση είναι ένας χώρος ελευθερίας. Ενδιαφέρον. Και μέσα σε αυτόν τον χώρο, μέσα σε αυτή την τριβή, μπορεί να γεννηθεί, όπως κλείνει και το υλικό μας, ένα θεμελιώδες ερώτημα. Μια ερώτηση κλειδί. Ναι. Ένα ερώτημα που μπορούμε να θέτουμε στον εαυτό μας τακτικά, σαν μια μικρή υπενθύμηση. Και ποιο είναι αυτό το ερώτημα? Πού παραδίδεται τώρα η εξουσία? Και παραδίδεται από ανάγκη ή από ευκολία? Αυτή είναι η τελική σκέψη, η πρόκληση που αφήνει το κείμενο. Δεν είναι μια ερώτηση που έχει σωστή ή λάθος απάντηση. Λειτουργεί σαν πυξίνα. Ακριβώς. Μας βοηθάει απλώς να αναγνωρίζουμε τις στιγμές που εκχωρούμε τη δύναμή μας και μας καλεί να αναρωτηθούμε για τα κίνητρά μας. Το κάνουμε επειδή είναι πραγματικά απαραίτητο ή απλώς επειδή είναι πιο άνετο? Αυτό ακριβώς.